σας παιδιά. Ρωτώ στη φίλη μου άμα θέλει να βγάλουμε νίκη. Ναι, τη ζήτησα συγγνώμη, δεν έχουμε πρόβλημα πλέον. Και δεν είμαι πλέον στο σημείο που ήμουν, είμαι ένα βήμα πιο πίσω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έκανα πριν και έφτασα μέχρι εκεί. Εγώ ψάχνω άρα το κόκκινο. Όχι, παιδιά. Ας τη φίλη μου ρε! Μην την κυνηγάς εφλάμενο. Με σκότωσε! Άκη, κοίτα. Να είσαι ήσυχη. Δεν ξέρω. Άρα γιατί να άφησε ήσυχη. Δεν παίζει, όχι δεν παίζει. Είναι κάτι σαν κρυψώνα. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω σαν κρυψώνα. Έλα, εδώ πέρα δεν μπορούμε να δούμε το κρυψώνα. Έπα μέσα ρε. Έπα. Ωραία, εδώ πέρα δεν μπορούμε να μας πιάσει. Εδώ είμαστε save. Save! Save! Ωραία. Έλα, είμαστε save. Ξέρεις μάλλον τι έγινε, έτσι. Σώθησε. Τι μου έπια σώθω. Πάμε! Νομίζω από εδώ είναι το πράσινο και δεν το ψάχνεις πλέον. Εδώ βγήκαμε. Τι ψάχνω πια? Μπρο, περίμενε με. Πρέπει να ξανακάνω αυτό το μοτίβο που έκανα. Δεν ξέρω τι κάνουμε ρε μπρο, πήγαινε εδώ. Πάμε στο parkour τώρα. Επειδή δεν ξέρω πολύ απλά τι να κάνουμε. Πάμε εδώ. Είδας και με το ζόρι εδώ πέρα. Δεν είναι σαν τα άλλα parkour. Μπρο, δεν θα τα καταφέρουμε ποτέ. Ναι. Το είχα ξεχάσει. Πες. Δεν το πιστεύω. Για το σοκ. Από εκεί πέρα. Τι θα κερδίσω θέλω να μάθω. Κάτι θα κερδίσω. Κάνα τυράκι μάλλον.
Βοηθάνε ήχοι. Ένα μικρό. Ρε πλάκα μου κάνεις τώρα. Να με πάρει αυτή. Με ελαφρά πηδηματάκια. Ελαφρά. Μπράβο. Πήδα. Μπράβο μπρο. Έλα. Τα καταφέρεις. Έλα. Πρόσεχε. Πήδα. Μπράβο. Ναι μπρο. Πάρε το πυρί. Πάρε το κεφάλι. Έλα. Πιστεύουμε σε σένα. Θα τα καταφέρεις. Αυτό ανοίγει. Σε βρήκα επιτέλους. Επιτέλους σε βρήκα. Τι κάνεις, καλά είσαι? Ελπίζω να ζήσεις. Φύγε Δημητρακή. Πάρ' το. Το πήρες. Πρέπει να κρατάς το κλειδί. Πάρ' το. Φύγε. Φύγε το κολομπουφάν που να με πάρει εσύ. Να μαχαιρώνει! Τι λες ρε. Είναι safe εδώ μέσα. Ελάτε βρε. Ναι, ξέρω τι πρέπει. Πρέπει να πάμε στο πράσινο, μετά να πας στο μπλε και μετά στέλνεις πότες. Ναι, καταλαβαίνω. Πάμε πρασινάκι. Όχι, από εκεί. Από εκεί. Απ' την άλλη βρε! Τέλος πάντων. Α, λίγο σωστά. Ευχαριστώ που με οδήγησες. Ευχαριστώ, τύπησα ανάσκαλα. Εγώ πάω από εδώ. Με πήδηξες. Πρέπει κάπως μας. Έλα. Έλα. Θα σε πιάσω. Πήδα. Θα σε πιάσω κάπως. Όχι εδώ πέρα. Στο κόκκινο. Τι σε εξηγήσω. Στο κόκκινο να πας πίσω, βρε, δεν καταλαβαίνεις. Ναι, ξέρω βρε, ξέρω. Ξέρω, πήδα. Ναι, πράσινο κλειδάκι. Προχώρα ευθεία. Πάμε εδώ πέρα. Ελπίζω τώρα να ξέρεις το κωδικό. Όχι, όχι, πού πας, όχι εκεί, όχι ρε, από εκεί. Από εκεί Μαρή. Μαρή, όχι από εκεί. Βρε, ανάποδα πας. Βρε, από εκεί πρέπει να πάμε. Α, δεν μπορώ άλλο. Προχωράμε, ραμε. Το parkour, εδώ πέρα. Έτσι.
θα το πάρεις μετά. Πάρ' το μπλε. Το μπλεδάκι. Το μπλε, το πήρες, ωραία. Τώρα πέφτουμε. Πες βρε. Κάτω. Όχι από εδώ. Πρέπει να βρούμε το πράσινο μέρος και με ένα πανίξιμο μέρο. Σωστά πάμε κοπελιά! Όλα ευθεία! Λάθος. Όχι όλα. Πάμε πίσω. Από εδώ. Προχωράμε ευθεία. Το πράσινο. Πάμε με το πρασινάκι μας. Πράσινο, να. Όχι την κλειδαριά. Βρε, όχι εκεί. Πήγε. Πού είσαι βρε? Μάλλον ανέβηκε. Ελπίζω. Βρε. Πού πήγες? Ναι, πάμε με το μπλε. Πάμε. Τώρα πρέπει να πάρουμε το τυράκι. Τι είναι αυτό? Πού? Πάμε εδώ. Πάμε από δίπλα. Είναι. Θα τα καταφέρουμε. Δεν πουλά. Baby shark του. Πού πήγες? Πάλι καλά, έχω και τα κλειδάκια μου και δεν μπορεί να με πιάσει. Γεια σας, παραγγείλετε 2 πίτσες special. Όχι. Γιατί περιμένεις εκεί? Τι έχει εκεί πέρα? Τι έχει εκεί πέρα? Προσπαθώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, θα κάνει mood. Baby shark του. Run away του. Run away του. Run away του. Run away. Save a class του. Save a class του. Περιμένουμε. Ιτσινάτσι. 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 Απλά θα κάνω like emote. Τσίμα, από εγώ τσίμα, τσίμα, από εγώ, τσίμα, από εγώ, τσίμα, από εγώ. Άμα είναι ακόμη εδώ, θα τα πάρω στο κρανίο. Ακόμη εδώ είσαι ρε! Δεν βαρέθηκε! Τσίμα, από εγώ τσίμα, τσίμα. Τι περιμένεις βρε?
Σέιφα κλάς του. Πάμε ρε μπρο. Κοιμάσαι όρθιος. Καλά πάω μόνη μου. Σέιφα κλάς του. Θα πεθάνουμε του. Θα πεθάνουμε του. Θα πεθάνουμε. Να. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς. Run away του. Run away του. Run away του. Run away. Επιτέλους σε βρήκα. Πώς πάει? Βρήκες τίποτα? Έχεις τα κλειδάκια σου ακόμη ή τους άφησες? Έχει ακόμη από ό,τι φαίνεται. Πάμε. Το μπλεδάκι το περάσαμε. Τώρα πρέπει να πάμε για εκείνο. Σέιφα κλάς του. Σέιφα. Δεν ήταν από εκεί. Όχι, από εκεί ήταν βρε. Α, όχι. Έκανα λάθος. Πάλι καλά που δεν την οδήγησα πάλι εκεί. Θα ήταν πολύ κακό. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς του. Το πατάμε. Τρέχω. Ακολουθάμε το καλωδιάκι. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς του. Σέιφα κλάς. Run away του. Run away του. Run away του. Run away. Σέιφα κλάς. Ρε! Τι ξέρω τι είναι. Ξέρω, πάμε. Να πάμε το πράσινο, να βρούμε το μπλε και τελείωσε η υπόθεση. Όχι εκεί. Σέιφα κλάς. Σέιφα κλάς. Γεια σας, παραγγείλετε 2 πίτσες special. Με πεπερόνι δεν ήταν. Όχι. Έκανα λάθος. Το 2,15 δεν είναι πίτσες. Ο φίλος θα... Ναι. Έλα μπρο. Θες το έχεις ή όχι? Το έχεις το κόκκινο. Εκεί. Έλα πάμε να σε βοηθήσω. Έλα μπρο. When you think. Από εδώ είναι ρε, όχι από εκεί. Από εδώ. Από εδώ ρε. Από εδώ, έλα από εδώ. Από εδώ είναι ρε. Σέιφα κλάς. You're safe at last. You're safe at last. Safe at last. Run away. Δεν πρέπει να μας φάει το ποντίκι και πρέπει να πατήσω αυτό το πράγμα. Το πάτησα. Δεν τα καταφέρνουμε ποτέ. Ποτέ όμως. Μήπως δεν πρέπει να κάνουμε αυτό? Δεν θυμάμαι την προηγούμενη φορά τι είχα κάνει. Μήπως ανοίγουμε κάτι άλλο? Πρέπει να το διερευνήσουμε. Παίξει κανείς κόλλο μπαρμπούνι από το YouTube να δω τίποτα? Μπας και καταφέρω να το καταφέρω αυτό το πράγμα.
Ξεκινάμε ξανά safe class. Safe class. Your safe class. Πάμε, τρέχουμε. Από εδώ. Safe class από εδώ. Πρέπει να πάμε στην αρχή κάπως. Έλα, νομίζω ξέρω από εδώ πώς πάμε. Ή και όχι. Όχι, δεν δείξε. Τι ανοίγει πια. Και νομίζω κατάλαβα. Ξέρεις πώς πάμε. Ξέρεις πώς πάμε. Πάμε να μας χάει το ποντική και μετά πάμε. Θέλουμε να μας τάει, κοπελιά. Το ποντικό πρέπει να μας φάει, τι δεν καταλαβαίνει. Και κακάλης δεν πρέπει να κάνει. Πρέπει να μας φάει, τι δεν καταλαβαίνεις. Πρέπει να σώπησουμε. Safe class, your... Essa θέλετε δύο πίτσες special. Γεια σας, θέλετε δύο πίτσες special. Γιατί κάνεις ρρρρρ. Τι κάνεις ρρρρρ. Τι σημαίνει το ρρρρ. Τι, κρυώνεις. Κρυώνεις, φοβάσαι, τι κατάλαβα. Δεν κρύωσε. Safe class. Safe class. Run away. Run away. Run away. Run away. Safe class. You're safe class. You're safe class. Safe class. Run away and run away and run away. Run away. Safe class. You're safe class. You're safe class. Ah! Safe class. You're safe class. You're safe class. Πλέον ξέρω τι ανοίγει. Πεθάναμε για 100η φορά. Ωραία, θα φτιάξω και πίνα. Βλέπετε, βαρέθηκε. Πάμε. Τι βαρέθηκε.
αυτό. Να της πω. Ρε, stop it! Ρε, stop it! Σταμάτα 5 λεπτά. Λεκλειδακί. Run away, run away. Να της πω δυο λόγια και να δω αν δουλεύει. Περιμένε με. Πού είσαι ρε? Θα σου πω κάτι. Η μία να κάτσει εδώ. Τι είναι εσύ, εγώ θα κάτσω εδώ. 21, 22, 23. Α, τόσο λίγο χρόνο. Πρέπει κάπως θα τα καταφέρει. Ενώ εγώ θα το ξαναπατήσω. Να. Ελπίζω να δουλέψει αυτό. Γεια σου, έλα, θα σου βοηθήσω. Τρέχω. Θα φτάσω αυτή τη φορά, ξέρω.